Εμένα. Πολύ ωραία, έλα. Έλα, όπως είναι. Κόψε τιμόνι αριστερά και πάμε σιγά σιγά. Πάμε. Ξεκινά. Όπα. Κάτσε, αυτό είναι θέαμα. Νίκο, είσαι πολύ ωραίος. Αυτό είναι πολύ ωραίο θέαμα, εδώ. Έλα, κατέβα εδώ από κάτω να σε βγάλουμε. Να σου πω, εσύ μη κάθεσαι εκεί. Άστον αυτόν, αυτός το γδέρνει. Αυτός το γδέρνει. Λοιπόν, πάμε σιγά σιγά να το δούμε. Εδώ παίρνει λίγο αλλιώς το τιμόνι. Σιγά σιγά όπως είναι, λιγάκι δεξιά τιμόνι. Και πάμε λίγο να το δούμε, έλα. Υπέροχα. Πάμε. Κατεβαίνει. Πάμε. Έλα όπως είναι, ευθεία. Ευθεία. Μια χαρά. Μια χαρά. Μην αγχώναστε, όλοι τραβάνε. Θα σου δώσουμε στο σελίδα.